πούμε στη βόλτα μας, έτσι. Τώρα αν θα μας ακούτε δεν ξέρω, αλλά και να μας ακούτε θα σας κάνουμε λοιπόν, το βίντεο. Σηκωθείτε. Πάμε, παιδιά. Ήταν η γυναίκα που κατάφερε να σοκάρει ένα ολόκληρο έθνος. Μια προκλητική ιστορία που εξερευνά τη σεξουαλικότητα, τη θρησκεία και την pop κουλτούρα. Αυτός ήταν ο συναρπαστικός κόσμος της Betty Page που μεγάλωσε σε ένα συντηρητικό και αυστηρά θρησκευόμενο περιβάλλον στο Τενεσί, τον ΗΠΑ, και εξελίχθηκε σε άκρος αισθησιακό φωτομοντέλο της Νέας Υόρκης του 1950. Η μορφή της αποτυπώνεται ακόμη και σήμερα σε τατουάζ στα σώματα χιλιάδων θαυμαστών. Ακόμη και σπίτια βάφονται με τη μορφή της. 5 δεκαετίες έπειτα από το θάψιμό τους από την Αμερικανική κυβέρνηση, η οποία υποστήριζε πως ήταν υπεύθυνες για τη διαφθορά της νεολαίας των 50s, αυτές οι σπάνιες φωτογραφίες της βασίλισσας των pin-up θα τεθούν σε δημοπρασία. Η Page, ένα από τα πιο διάσημα μοντέλα στην ιστορία, αποτελεί σήμερα έμπνευση για πολλές διάσημες της pop μουσικής. Αν και οι φωτογραφίες σήμερα φαίνονται αρκετά σεμνές, στην εποχή εκείνη η Αμερικανική κυβέρνηση έκανε ό,τι μπορούσε προκειμένου να τις εξαφανίσει. Ακόμη και ο φωτογράφος Έρβιν Κλό είχε κληθεί σε απολογία, αναγκάστηκε να καταστρέψει το αρχείο που διατηρούσε και ευτυχώς που η αδελφή του κατάφερε να κρύψει ορισμένες. Οι θρυλικές, τολμηρές πόζες της Page έγιναν το επίκεντρο στην έρευνα της γερουσίας για την πορνογραφία, μετατρέποντας την ίδια σε αντικείμενο του πόθου και την απόλυτη φαντασίωση πολλών ανδρών. Οι γυμνές φωτογραφίες του μυθικού Pin-Up Girl προβλήθηκαν σε αυθονία, σε προκλητικές πόζες, σε ανδρικά περιοδικά και ιδιωτικούς χώρους κατά μήκος της Αμερικής στη δεκαετία του 50, προετοιμάζοντας τη σεξουαλική επανάσταση της δεκαετίας του 60. Αποτέλεσε πηγή έμπνευσης για εκατομμύρια θαυμαστές αλλά και για τη βιομηχανία της μόδας. Στην αγορά κυκλοφόρησαν κατά καιρούς τράπουλες, βαλιτσάκια, κούκλες, μπλούζες και πετσέτες θαλάσσης με τη μορφή της. Οι αφίσες της αναρτήθηκαν στα night club, όμως η καριέρα της καταστράφηκε όταν μπήκε στο στόχαστρο του γερουσιαστή Estes Kefauver, που διεξήγαγε έρευνες κατά της πορνογραφίας. Στο απόγειο της δόξας της το 57 η Betty Page εξαφανίστηκε από το προσκήνιο και επί 3 δεκαετίες η ιδιωτική της ζωή υπήρξε μυστήριο για όλους, εκτός των στενών φίλων της. Στα τέλη της δεκαετίας του 80 η Page ανακαλύφθηκε ξανά από τον David Stevens, δημιουργό του ήρωα Rocketeer. Της έδωσε ρόλο χαρίζοντάς της την Αθανασία. Οι σχεδιαστές μόδας υιοθέτησαν εκ νέου το στυλ Page. Η Uma Thurman ενσάρκωσε την Betty στο Pulp Fiction, η Tita Fontis, η Katy Perry και άλλες εμφανίστηκαν όπως η Page. 10 ετών κακοποιήθηκε από τον πατέρα της και μεγάλωσε σε ορφανοτροφείο μαζί με τις 2 αδελφές της. Υπήρξε άριστη μαθήτρια, φίτησε στο κολέγιο του Νάσβιλ, αλλά η σταδιοδρομία της στη διδασκαλία ήταν σύντομη. Παντρεύτηκε 4 φορές, τις 2 μάλιστα τον ίδιο άνδρα, αλλά χώριζε πάντα και λόγω προβλημάτων υγείας δεν απέκτησε παιδιά. Για πολλά χρόνια η Betty Page ζούσε με τα επιδόματα της κοινωνικής πρόνοιας. Υπέστη νευρικό κλονισμό, συνελήφθη 2 φορές για επιθέσεις, εστάλη για 20 μήνες σε ίδρυμα για ψυχικές διαταραχές. Και τελικά ήρθε η απομόνωση στο σπίτι της, όπου και πέθανε στην Καλιφόρνια το Δεκέμβριο του 2008 στα 85 της χρόνια. Σήμερα όμως παραμένει ζωντανή μέσα από τις εικόνες της και συνεχίζει να κερδίζει 6 εκατομμύρια δολάρια το χρόνο μετά θάνατο, χρήματα που παίρνουν οι διαχειριστές της εικόνας και του ονόματος Betty Page. Λοιπόν, τους φόρτωσα όλους μέσα. Βγάλτε χέρια έξω να σας δει ο κόσμος και τους πάω τσάρκα. Πώς πήγαινε αυτό το τραγούδι? Ναι, ναι, ναι.